Γεια σας, είμαι ο Κώστας και μαζί θα ανοίξουμε το Xiaomi Redmi Note 3 Pro και θα σας μεταφέρω τις πρώτες μου εντυπώσεις μετά από 30 ημέρες χρήσης. Η παραγγελία έγινε από το Gearbest στις 12 Εβδόμου. Οι Κινέζοι χρειάστηκαν ούτε λίγο ούτε πολύ 12 ολόκληρες ημέρες για να πακετάρουν το δέμα και να ξεκινήσει η διαδικασία αποστολής. Με μεγάλη υπομονή και μετά από συνολικά 31 ημέρες έφτασε τελικά στα χέρια μας. Η συσκευασία ήταν ένας απλός φάκελος με φυσαλίδες. Να σας πω την αλήθεια, περίμενα ένα πιο στιβαρό πακετάρισμα για μια τέτοια αποστολή, αλλά τέλος πάντων. Το πρώτο πράγμα που αντικρίσαμε πάντως ήταν ένα ανταπτοράκι που μετέτρεπε το κινέζικο μπριζάκι του φορτιστή σε ευρωπαϊκό παύλα ελληνικό. Το κουτί του κινητού ήταν σχετικά ανοιχτό από τους Κινέζους στο κατάστημα. Τι εννοώ? Κανονικά θα έπρεπε να είναι σφαγισμένο με μια διάφανη πλαστική μεμβράνη, αλλά θα σας πω περισσότερα για αυτό σε λίγο. Όπως βλέπετε, οι Κινέζοι αρκέστηκαν να το ξανακλείσουν με δύο ταινιούλες. Το ίδιο το κουτί χωρίζεται σε τρία στρώματα. Στο πρώτο ήταν η συσκευή, η οποία σχεδιαστικά είναι πολύ όμορφη και η μεταλλική κατασκευή του δίνει μια αίσθηση ασφάλειας στο χέρι. Προσοχή όμως, γιατί κλειστράει πάρα πολύ εύκολα. Ακριβώς από κάτω υπάρχει ένας φάκελος με χαρτιά που πιθανολογώ ότι είναι κάποιες εγγυήσεις και όροι χρήσης της ίδιας της συσκευής. Γιατί πιθανολογώ? Γιατί όλα ήταν στα κινέζικα και δεν διαβάζεις αλλά ούτε βγάζεις άκρη. Εκτός βέβαια και αν έχεις μεγαλώσει στο Πεκίνο. Παράλληλα μας είχε και ένα πινάκι μεταλλικό για να ανοίξουμε το slot της SIM κάρτας και να το τοποθετήσουμε. Το συγκεκριμένο κινητό παίρνει δύο SIM κάρτες, μία micro και μία nano, ενώ μπορούμε να προσθέσουμε και μία κάρτα αποθήκευσης microSD έως 256 GB. Δυστυχώς δεν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και τις δύο κάρτες SIM και την κάρτα αποθήκευσης, αλλά μόνο τη μία micro SIM και την SD κάρτα για να μεγιστοποιήσουμε τον αποθηκευτικό μας χώρο. Κάποιοι με μπινιά βέβαια χρησιμοποιούν και τις δύο κάρτες SIM και την SD κάρτα, αλλά δεν το συνιστούμε. Στο τελευταίο στρώμα της συσκευασίας υπάρχει ο φορτιστής με το κινέζικο μπριζάκι, καθώς και το καλώδιο USB που χρειάζεται για τη φόρτιση του κινητού ή για να το συνδέσουμε σε υπολογιστή. Τώρα, αν μετρήσουμε το καλώδιο από άκρη σε άκρη, είναι συνολικά 1 μέτρο και 17 εκατοστά. Όμως το ωφέλιμο μήκος του καλωδιού ουσιαστικά είναι από τη μία βάση του ενός βίσματος στη βάση του άλλου και είναι 1 μέτρο και 10 εκατοστά ακριβώς. Για να φορτίσουμε το κινητό μας για πρώτη φορά, βγάζουμε την ταινία ασφαλείας από τον φορτιστή που είχε η εταιρεία, τον συνδέουμε με τον ευρωπαϊκό αντάπτορα, συνδέουμε και το USB καλώδιο με τη συσκευή και είμαστε έτοιμοι. Πίσω στην πλάτη του κινητού υπάρχει μια προστατευτική μεμβράνη. Αφού την βγάλετε, μην την πετάξετε, κρατήστε την γιατί έχει πάνω διάφορες σημαντικές πληροφορίες για τη συσκευή σας, όπως το iMeI. Στο επάνω μέρος της πλάτης βλέπουμε την κάμερα στα 16 MP, ακριβώς από κάτω δύο λεντάκια ψυχρού αλλά και θερμού φωτισμού και τέλος τον αισθητήρα δακτύλων Fingerprint Sensor. Μέχρι στιγμής στις 30 πρώτες μέρες χρήσης δεν αντιμετωπίσαμε κανένα απολύτως πρόβλημα σε κάποια από τις δύο συσκευές που αγοράσαμε. Η οθόνη των 5,5 inch με τη Full HD ανάλυση είναι κρίσταλο και φωτεινή ακόμα και κάτω από έντονο ήλιο. Η μπαταρία στα 4.000 mAh είναι αρκετή για να μας κρατήσει 24 ώρες γεμάτες με πολύ όμως έντονη χρήση, ενώ σε φυσιολογική φτάνει ανά τις 2 ημέρες. Ο επεξεργαστής Snapdragon είναι απλά θηρίο και η μνήμη του 3GB είναι υπεραρκετή. Προσωπικά άνοιξα αρκετές εφαρμογές δοκιμαστικά να τρέχουν παράλληλα και το κινητό δεν κόλλησε ούτε μια στιγμή. Αλλά πάμε να σας πούμε για ποιο λόγο η συσκευασία ήταν αποσφαγισμένη αρχικά από την Gearbest και εδώ ξεκινά μια μικρή αλλά ευτυχώς παροδική ψυχρολουσία. Οι συσκευές Xiaomi δεν προορίζονται για την Ευρώπη και την Αμερική, αλλά για την αγορά της Ασίας. Αποτέλεσμα αυτού, το λειτουργικό σύστημα ουσιαστικά να υποστηρίζει μόνο δύο γλώσσες, κινέζικα και αγγλικά. Τα καταστήματα λοιπόν για να πουλήσουν συσκευές έξω από την Ασία τροποποίησαν το λειτουργικό προσθέτοντας και άλλες γλώσσες, μεταξύ αυτών και κάποια υποτυπώδη ελληνικά. Παράλληλα όμως προεγκατέστησαν μέσα διάφορες κινέζικες και άχρηστες βέβαια σε εμάς εφαρμογές, αλλά και πάρα πολλές διαφημίσεις. Έπρεπε λοιπόν να βρούμε τρόπο να κάνουμε τον Κινέζο μας να μάθει ελληνικά. Κάνοντας μια μικρή αναζήτηση, ανακάλυψα ότι υπάρχει τεράστια ελληνική κοινότητα η οποία έχει πάθος με τις συσκευές Xiaomi. Από κινητά και κάμερες μέχρι ρομποτικές σκούπες και λάμπες. Τα παιδιά αυτά ουσιαστικά τι κάνουν? Μεταφράζουν πλήρως στα ελληνικά όχι μόνο το λειτουργικό σύστημα των κινητών τηλεφώνων, αλλά και όλες τις εφαρμογές που βγάζει η εταιρεία για τις συσκευές της. Έχουν τρομερή τεχνική υποστήριξη που θα τη ζήλευε και η ίδια η εταιρεία και όλα αυτά εντελώς δωρεάν και χωρίς να ζητήσουν οποιοδήποτε αντάλλαγμα. Έτσι λοιπόν μπήκα και εγώ στη διαδικασία να περάσω ελληνικό λειτουργικό σύστημα στις συσκευές που αγοράσαμε. Αρχικά μου φάνηκε δύσκολη διαδικασία καθώς ήμουν ο πλέον ανίδιος για κάτι τέτοιο. Τα παιδιά της κοινότητας όμως με μεράκι και προθυμία με βοήθησαν με έτοιμους οδηγούς αλλά και με προσωπικό χρόνο από το πρώτο μέχρι και το τελευταίο βήμα.
Η πρώτη συσκευή μου πήρε συνολικά 4 ώρες. Η δεύτερη, μαντέψτε, εντελώς μόνος μου και μόλις 45 λεπτά. Και ξανατονίζω ότι ήμουν τελείως άσχετος με το αντικείμενο. Τέλος, πρέπει να αναφέρουμε ότι το πρόβλημα της γλώσσας στο άμεσο μέλλον θα το λύσει τελείως η ίδια η εταιρεία, αφού ανακοίνωσε την επίσημη μετάφραση του λειτουργικού σε πάρα πολλές γλώσσες. Βέβαια, η διαδικασία πάει λίγο με βήματα χελώνας. Αλλά τη στιγμή που γίνεται αυτό το βίντεο, η ελληνική γλώσσα έχει μεταφραστεί σε ποσοστό 91%. Μέχρι να συμβεί όμως αυτό, θα δημιουργήσουμε σύντομα βίντεο οδηγούς πώς να περάσετε τα ελληνικά αλλά και οποιαδήποτε άλλη ROM επιθυμείτε μέσα στη συσκευή σας. Συνολικά μπορώ να σας δηλώσω άνετα αλλά και αντικειμενικά ότι σε αυτή τη τιμή δεν υπάρχει ανταγωνιστής, παιδιά. Είναι μακράν η κορυφαία συσκευή στην κατηγορία των $160. Υποσχελίζει σχεδόν όλα τα κινητά με τιμές άνω των $250 ή ακόμα και $300. Εγώ προσωπικά σας την προτείνω ανεπιφύλακτα ακόμα και τώρα, με την απουσία επίσημης μετάφρασης του λειτουργικού, αφού η διαδικασία για να περάσει στη γλώσσα είναι εύκολη. Εδώ τα κατάφερα εγώ, γιατί όχι και εσείς? Αυτό είναι και το τέλος του πρώτου αυτού βίντεο. Αν σας άρεσε αυτή η προσπάθεια, πατήστε ένα like. Ενώ αν θέλετε και εσείς να μάθετε τον Κινέζο να μιλάει ελληνικά, αλλά και να δείτε και άλλα unboxing βίντεο, απλά κάντε subscribe. Θα σας πάρει μόνο 2 κλικ από το χρόνο σας. Καλή συνέχεια!